να μου βάλει Μαρία. Και εγώ παμουδάτη μου σε εκείνα και απάντησα. Μαρία, πούλος. Λέγανε με εκείνα τα χρόνια στο σώμα να ξεμεσιοπνόβαζε να το συγκαρτερίνει και να διαβιάσει. Στο πολύ την έδερα είχαμε να ξεμεσιοπνόβαζε. Λίγο πιο δυνατά να ακούγεται. Αυτός ο Μωυσούρος στην Ελλήνος έπαιζε και κεντρική και τραγώδηγε να μπορεί ας πούμε τρόπο. Αυτός έπαιρνε κουβέντες. Τώρα, επειδή το καλοκαίρι το είχαν φέρει από τον σοβά στα παιδιά, δεν είναι αυτό. Ο Μορθόπορο λέει λόγω σε έχουν την Οκτώβριο ταξίδα, μα το κουβαλεστεί μαζί και πελέχνει. Τώρα, πήγε τον το έτσι, έναν ταξίδι δεν είχαν δέξιο. Λοιπόν, είχαν ένα χωρισμό που ήταν μεταξύ. Τώρα εκεί, λέω εγώ, ας πάω λίγο στη σαλό να φέρω τον γενετζεγίνο, τα πετρογάμου, από το λαδάμε σε ένα παλούτρο τσόβο, αλλά χαρά. Είπανε με διαβάζανε, δείτε εσύ εννοείς, αν δεν είσαι κανένα γεγονίζο. Δεν πατέρε και παλιό να ξεκαθαρίσει. Η χέρα, μα είναι εκεί φαΐα μας. Εγώ, αντίστοιχα νερά, επειδή αξέβασα πως είσαι εγώ, να κάθεστε για το Σερβίασα. Επειδή αντιεξέβα και λέγα τον Κώστη, το σώμα ουσάρα σαλόνα. Η ζωή με η πατώνα τώρα δεν είναι στη γέννη. Έχει απαντήσω. Ό,τι έφτασα αυτάς, τον Κώστη αν μας πεσκέφτεσαι, καλά διανκένα σου μέσο. Λοιπόν, χαρίφε να χαμάτε. Δεν θα το λεξίνε την αγώνα. Είπατε με την κάση απεστικά με είχε κατάλαβες. Τώρα λέει, αυτό σας είχα δά να δω πώς έχω δάκρυα. Κατάλαβες. Επειδή έγραψε την Αιγύνα σε όχι το γίγαρα απαντάκι και μπόρεσε να λέγει την Αιγύνα. Επίασε λοιπόν να σου μαγαριβάσει επιθυμίο μου πάτε σε ένα σωτοσάδο. Και τώρα ξεκίνησαν και έρχομαι τώρα να τραγουδήσει. Δηλαδή να ξέρεις και την έννοια δηλαδή του άνθρωπου. Πώς σε κοινωνία στον πρόλογο. Λοιπόν, Με το στόχο πίσω να ο σκοπός αυτό είναι να μην πέφτει πορεία με δεσμία. Δηλαδή επαιτήκα ξεκίναγε άμα θεμάσαι εσεβδάν ασυγκαδία έιβα. Και έτσι τραγώδινα Τενερίδια. Είναι περιοχής της Συνεράς. Συνερίδη. Τον κόσμο όλων γυρίζα και ό,τι να χασκευά. Τον κόσμο όλων γυρίζα και ό,τι να χασκευά. Ξέγανε και τον αίμα με ψωλιέ και μα την Παναγία αχλεώ την αλήθεια τα νερνιανέ το λάεψε νερό και λαδαμία. Σ' αυτό το τόνο για να μπαταρίες το δίνω. Για να ταιριάσει για πάνω. Τελείως θα σκέφτεσαι. Ναι, άτσε την άτσε. Ναι, απάσεις και δεν γίνεται τώρα. Φύγα την περιορία, μιλές με δεν είπα τον κόσμο. Πάντα με βάχια, πάντα με τα τεριά. Πάντα με τα βάχια, πάντα με τα τεριά. Και με τα πιο καρδιά, δεν θα με μόχα παιδιά. Και με τα πιο καρδιά, δεν θα με μόχα παιδιά. Και με την Παναγία, είναι ό,τι αλήθεια. Τα παιδιά με το λάεψε με λόγια μαγαμιά. Ξέρω και τότε μαλλιά σαν υψώνα τα λαλί. Ξέρω και τότε μαλλιά σαν υψώνα τα λαλί. Απερωτός σαν νόμο μου και πάω στον περαλί. Απερωτός σαν νόμο μου και πάω στον περαλί.
Se din chiara și stil la de nu, de ne a avut un bine și de din să la de să la să se la des. Ce mor posto mal destino pigista via. Allah raksa gitleri somos di semi digis. Allah somos di semi digis. Maria ai me odinalitia. Cada negro mai scende ogni nata mia. Le vista la oreja mia per sostenere. E via di loro se capisco. A tu spingere che si va la realista. Poznamy całą dalą, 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 dalą